Στον ίδιο όμιλο, τα δύο ζευγάρια στην ίδια ώρα. Και εδώ είναι ο κύριος Γιώργος Λιάννης, υφυπουργός αρμόδιος για θέματα αθλητισμού, στον λίγο, για να γυρίσουμε ακριβώς με τη σέντρα στην περιγραφή του αγώνα. Σε λίγο θα ξεκινήσει, επαναλαμβάνουμε, η αναμέτρηση, η τελευταία αναμέτρηση του ομίλου. Δεξιά στις οθόνες η εθνική μας ομάδα, αριστερά η Ρωσική και ο Αποστολάκης. Στην βαθιά μπαλιά προσπάθησε να βρει τον Σαραβάκο, θα κόψει εκεί ο Χλεστόφ. Χλεστόφ εδώ για τον Σαλίμοφ και φάουλ σημειώνεται στον Στράτο Αποστολάκη από τον Αφρικανό διαιτητή. Επαναλαμβάνουμε, Ντιράμπα από την Γκαμπόν. Ποπόφ πάντα με την μπάλα. Ποπόφ επικίνδυνα για τον Γιουράν. Γιουράν κόβει αντικανονικά, λέει ο διαιτητής, ο Τσαλουχίδης, και το φάουλ είναι στο έδαφος ο Γιουράν. Βλέπουμε και πάλι την φάση, το μαρκάρισμα από τον Τσαλουχίδη στον Γιουράν, δίπλα και τον Ντομπροβόλσκι κοντά στην μπάλα για την εκτέλεση αυτού του φάουλ, ενώ ο Κυριάκοφ είναι πιο βαθιά και ο Νόπκο τώρα σπέβδει και αυτό στη μεγάλη περιοχή. Πάντα ο Γιουράν εδώ με το νούμερο 10. Στην εκτέλεση λοιπόν αυτού του φάουλ, Κολιβάνοφ, δυνατό το σούλα, άστοχο, out. Τώρα ακόμα είναι ο Ντομπροβόλσκι τώρα. Ο Ντομπροβόλσκι προσπάθησε να περάσει μέσα την μπάλα και θα βγει ο Μίνου για να μπλοκάρει την μπάλα μπροστά από τον Σεργέη Κυριάκοφ. Τσιαντάκης, και εδώ είναι πάντα ο Πάβελ Σαντίριν. Παρακλήση αυτού του φάουλ. Είναι και ο Μανολάς και ο Μητρόπουλος στην κεφαλιά και φάουλ ο Μητρόπουλος. Πέμπτο λεπτό, περιμένει δίπλα του ο Ποπόφ και φάουλ με κίτρινη κάρτα στον Ιωαννίδη για το σκληρό μαρκάρισμα. Εδώ ο Γιουράν που δέχτηκε το σκληρό μαρκάρισμα από τον Ιωαννίδη και κίτρινη κάρτα. Πρώτη κίτρινη κάρτα στον αγώνα, 7ο λεπτό. Πάντα Ελλάδα-Ρωσία 0-0, ζωντανή μετάδοση του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης. Ο Νόπκο. Είναι το σούτ από τα αριστερά που επιχείρησε ο Κολιβάνοφ, χωρίς αποτέλεσμα. Η μπάλα θα βγει αρκετά μέτρα out, όμως είχε βρεθεί σε θέση ευνοϊκή για σούτ. Εδώ είναι ο Κολιβάνοφ. Μίνου. Αποστολάκης. Μητρόπουλος μαζί. Βγαίνει για να τον βοηθήσει κοντά του και ο Τσιαντάκης στην απέναντι πλευρά. Τώρα είναι ο Τσαλουχίδης στην κεφαλιά για να μπλοκάρει ο Τσερτσέσοφ, ο τερματοφύλακας της ρωσικής ομάδας. Στη Μόσχα τον περασμένο Μάιο στον αγώνα του 1-1 με την εθνική μας. Να όμως αυτή τη φορά είναι ο Σαλίμοφ που δέχεται την κίτρινη κάρτα στο μαρκάρισμα στον Αποστολάκη. Φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας και κίτρινη κάρτα στον Ιγκορ Σαλίμοφ. Εδώ ο Ιγκορ Σαλίμοφ. Σε επανάληψη η φάση που γίνεται για τον Ποπόφ. Ποπόφ εδώ θα ξεφύγει από την επιτήρηση του Τσιαντάκη για τον Ντομπροβόλσκι. Ποπόφ μέσα στην περιοχή. Δυνατά όμως θα σώσει ο Στέλιος Μανολάς. Στον Ντομπροβόλσκι. Επικίνδυνα όμως εδώ τώρα είναι ο Ποπόφ. Κόβει θαυμάσια ο Στέλιος Μανολάς. Κουλκόφ στον Τάσο Μητρόπουλο που κάτι φαίνεται να λέει στον αντιπαλό του. Χτυπήθηκε γρήγορα το φάουλ. Συνέχισε την προσπάθεια της τηλεόρασης στην Ελλάδα και στο έξω της επιθετική της ρωσικής ομάδας. Ντομπροβόλσκι για τον Κυριάκοφ. Κυριάκοφ και Καραταΐδης. Καραταΐδης πάντα, Κυριάκοφ εδώ στέκεται όρθιος. Κυριάκοφ πολύ δυνατός και στην σέντρα που θα μπλοκάρει ο Μιν. Ποπόφ. Πίσω για τον Κουλκόφ. Κυριάκοφ. Κουλκόφ. Κουλκόφ εδώ για τον Σαλίμοφ τώρα. Σαλίμοφ αριστερότερα ακόμα για τον Γιουράν. Το σούτ σε της offside. Είναι offside ο Κυριάκοφ. Offside και έγκαιρα σημειώθηκε το offside. Το σφύριγμα του διαιτητή ίσως δεν το άκουσε ο Κυριάκοφ, γιατί εάν το είχε ακούσει και συνέχιζε την προσπάθειά του, σύμφωνα να εδώ σε επανάληψη και είναι offside ο παίκτης της ρωσικής ομάδας, το αναλαμβάνουμε, αν το είχε ακούσει και συνέχιζε την προσπάθειά του. Ελλάδα, Ελλάδα, Ελλάδα.
επίθεση ο Τσιαντάκης, ο Μητρόπουλος και ο Τσαλουχίδης. Η κεφαλιά από τον Τσιαντάκη, Τσαλουχίδης, ο Μητρόπουλος. Θα κόψει ο Κουλκόφ για τον Σαραβάκο και πάλι. Σαραβάκος για τον Μητρόπουλο μαζί με τον Τσαλουχίδη. Μανολάς εδώ μέσα στη μεγάλη περιοχή. Προσπάθησε ο Μανολάς να μπει μέσα, όχι, δεν ήταν τίποτα. Κολιβάνοφ, είδαμε πολύ καλά τουλάχιστον εμείς. Δεν υπήρξε μαρκάρισμα. Κολιβάνοφ, Δημήτρη Σαραβάκο και η μπάλα καταλήγει out. Ακριβώς το 30ο λεπτό. Ελλάδα-Ρωσία 0-0 στη ζωντανή μας μετάδοση από το Ολυμπιακό Στάδιο, το Σπύρος Λούις στο Μαρούς. Όταν ανοίγεται ο Καραταΐδης και πράγματι δέχεται την μπάλα από τον Νικηφόροφ Τσιαντάκης. Δεν ξέρουμε αν οι ρεπόρτερ μας στον αγωνιστικό χώρο, ο Αλέξης Στοφυλόπουλος και ο Γιάννης ο Καραλής, είναι σε θέση να μας δώσουν περισσότερες πληροφορίες. Μανώλη, σε λίγο θα έχουμε την πληροφόρηση, αφού ο Αλκέδας Παναγούλιας έχει φύγει από τον πάγκο, αν τον βλέπεις και εσύ. Σε λίγο που θα πάει στον πάγκο θα ξέρουμε τι θα αλλάξει και τι σχήμα θα κατεβάσει σε λίγο. Ίσως να είναι ο Μαραγκός εκείνος που χρειάζεται τον συντονισμό αυτή τη στιγμή. Η ομάδα μας, συντονισμό στο χώρο του κέντρου, από ό,τι τουλάχιστον έχω την δυνατότητα και την άποψη, την προσωπική κριτική, να πω ότι η ελληνική ομάδα, Τάσος Μητρόπουλος, παραδίδει το περιβροχιόνιο του αρχηγού στον Δημήτρη Σαραβάκο. Κρίμα για τον Τάσο Μητρόπουλο, είχε το ψυχή. Έκανα ορισμένες θεραπείες για να το ξεπεράσω, αλλά με έσφιξε μέσα, δεν μπορώ να συνεχίσω. Μακρά στο σούτ όμως εδώ και η μπάλα ελάχιστα out. Κατάσταση. Σίγουρα, το παιχνίδι είναι έχει πολύ δύναμη, έχει ρυθμό και οπωσδήποτε αυτό δεν μπορούσα να το ξεπεράσω πολύ εύκολα το πόδι μου. Ελπίζουμε να είσαι γρήγορα στο γύρο 3 μου, να ξαναβγείς. Είναι ο Νίκος Μαχλάς, εδώ το σούτ που έγινε προηγουμένως, καθώς ο Νικηφόρο δεν θα περάσει προς τον Μανολά. Περνάει όμως τώρα για τον Ντομπροβόλσκι και φάουλ σημειώνεται στον Ιωαννίδη. Εδώ σε επανάληψη το φάουλ είναι τελικά του Τσαλουχίδη. Ζητούμε συγγνώμη την ρωσική ομάδα για αυτή την εκτέλεση του φάουλ. Ενώ βλέπουμε τον Σαλίμοφ, τον Κολιβάνοφ. Κολιβάνοφ, το δυνατό σούτ πάνω στο τείχος. Εφρεπούς άμυλας και διαγωγής από τους Έλληνες φιλάθλους σήμερα στο Ολυμπιακό Στάδιο, που αυτή τη στιγμή θα πρέπει σύμφωνα με τους δικούς μας υπολογισμούς να έχουμε τον Δημήτρη Σαραβάκο να δέχεται τις πρώτες βοήθειες. Συνέχεια όμως το παιχνίδι με τον Μαραγκό για τον Τσαλουχίδη. Ο Νόπκο απομακρύνει. Κολιβάνοφ τώρα έρχεται να βοηθήσει στην σοβιτική σύνθεση. Εδώ όμως είναι ο Τσαλουχίδης που δέχεται το μαρκάρισμα από τον Νικηφόροφ. Απομάκρυνε ο Ποπόφ για τον Σαλίμοφ. Είναι επικίνδυνο ο Κουρκόφ για τον Ντομπροβόλσκι. Επικίνδυνο ο Ντομπροβόλσκι. Πατάει την μπάλα, καθυστερεί, σπέβδει ο Αποστολάκης να κερδίσει τη μονομαχία. Ευτυχώς και στο ρωσικό στρατόπεδο. Την είσοδο εδώ του Σαλένκο, του Όλεγ Σαλένκο, που πήρε τη θέση του Γιουράν. Ο Γιουράν που ίσως να φάνηκε τραυματισμένος. Αποκάρισμα συνέχεια στο παιχνίδι, λέει ο διαιτητής. Είναι ο Ντουράμπα από την Γκαμπόν. Σαλίμοφ τώρα, ο παίκτης της Ίντερ, θα κλέψει έξω ο Χαρμακλάς για τον Σαραβάκο, τώρα που ξεφεύγει μόνος του. Σε μαρκάριστος περιμένει ο Τσιαντάκης στην απέναντι πλευρά. Είναι ο Σαραβάκος στην απέναντι πλευρά για τον Τσιαντάκη. Πολύ μακριά η μπάλα μπροστά από τον Κουλκόφ. Δημήτρης Σαραβάκος, καλό τραβηγμένο, αλλά άστοχη η κεφαλιά από τον Τσιαντάκη. Εδώ ο Νίκος Τσιαντάκης και η μπάλα καταλήγει out. Όλα αυτά στο 53ο λεπτό. Και Ελλάδα-Ρωσία 0-0, ενώ βλέπετε εσείς τον Τσερτσέσοφ, τον Στάνισλαφ Τσερτσέσοφ της Δυναμό Δρέσδης, τερματοφύλακα 30 χρόνων, κάτω από τα δοκάρια αντί του Χαρίν, που είχε αγωνιστεί στη Μόσχα στις 23 Μαΐου στο 1-1 εναντίον του Μαχλάς. Μαχλάς από τα αριστερά, μπροστινή παλιά για τον Τσαλουχίδη. Τσαλουχίδης θα ξεφύγει και ανατροπή πρέπει να είναι μπροστά. Συνέχεια λέει στο παιχνίδι, τίποτα λέει ο διαιτητής. Είχε γίνει η έξοδος, ίσως αυτή είναι out λέει ο διαιτητής. Είδαμε ανατροπή και πάλι η φάση. Τσαλουχίδης, η έξοδος στα πόδια πιάνει οπωσδήποτε ανατροπή. Ανατροπή από τον Τσερτσέσοφ, εδώ μαζί με τον Νόπκο, το πέναλτι που δεν γίνεται. Οι διαμαρτυρίες και από τον πάγκο. Ας δούμε όμως από άλλη γωνιά τον Τσαλουχίδη. Η προβολή μπροστά, η έξοδος. Δείτε τα πόδια του Τσερτσέσοφ. Σηκώνονται, παίρνουν τα πόδια του Τσαλουχίδη. Η μπάλα θα καταλήξει out, ενώ ο παίκτης μας βρίσκεται στο έδαφος. Πέναλτι τελικά
κατά την προσωπική μας άποψη, αλλά και πιστεύουμε και σε εσάς που έχετε δει όλοι. Ενώ τώρα μια κίτρινη κάρτα σε ποιον? Στον Μανολά κατά πάσα πιθανότητα. Στον Μανολά, από ό,τι μας λέει και ο Αλέκος στον Θαφίδη. Και πάλι εδώ βλέπουμε τον Ονόπτο, τον Τσαλουχίδη να απλώνει το πόδι του. Η έξοδος από τον Τσερτσέσοφ, σήκωμα του ποδιού από τον Στάνισλαβ Τσερτσέσοφ. Ανατροπή λοιπόν εδώ και δυστυχώς ο διαιτητής από την Καμπόν, ο Ντουράμπα, ήταν μάλλον πολύ μακριά, αλλά ήταν τόσο οφθαλμοφανέστατη αυτή η ανατροπή πως δεν χρειαζόταν να βρίσκεται και πολύ κοντά για να δει. Στον Αλέκο Θεοφιλόπουλο μικρόφωνο. Έχουμε μαζί μας τον Μίμη Παπαϊωάννου, καθισμένος δίπλα στον Αρκέτα Παναγούλια. Έχει σαφή γνώμη για το πέναλτι. Κοίταξε να δεις, τέτοιες ενέργειες, αφού την τσίπησε ο παίκτης την μπάλα και μπήκε, ανατράπηκε, νομίζω ότι είναι πέρα, δεν υπάρχει. Και όχι μόνο αυτό, θα παθαίναμε και ζημιά όπως βλέπεις μετά. Εν πάση περιπτώσει, ο διαιτητής είναι ο άρχοντας του γηπέδου. Εμείς θα... Εν πάση περιπτώσει, φάουλ τώρα για τη ρωσική ομάδα. Ο Κουλκόφ, ο Ντομπροβόλσκι, ο Σαλίμοφ και ο Νικηφόροφ πιο πίσω. Νικηφόροφ έτοιμος για την εκτέλεση του φάουλ πάνω στο Μανολά. Και ο Μίνου θα μπλοκάρει σταθερά. Προσοχή. Συγκεντρωμένοι πρέπει να είναι οι Έλληνες παίκτες στην προσπάθειά τους. Μπροστά για τον Κολιβάνο, τηλεθεατές του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης. Πλεονέκτημα για την ελληνική ομάδα με τον Τσιαντάκη. Τσιαντάκης έχει κοντά του τον Ποπόφ. Πάντα ο Τσιαντάκης θα ξεφύγει για τον Ποπόφ. Κλέβει εκείνος την μπάλα με τη βοήθεια και τη συμπαράσταση και του Κουλκόφ. Τσιαντάκης όμως επιμένει δυναμικά. Να ο Τσιαντάκης τώρα μέσα στη μεγάλη περιοχή για τον Τσαλοκίδη, η κεφαλιά και η μπάλα είναι. Η μπάλα καταλήγει σε πλάγιο. Και πάλι σε επανάληψη. Η έξοχη σέντρα από τον Τσιαντάκη. Να εδώ ο Τσαλοκίδης. Προσπάθησε να πιάσει το γύρισμα. Και ο Κουλκόφ, ενώ ξαναβλέπουμε την φάση. Τσαλουχίδης εδώ, την έξοχη προσπάθεια. Νιόμπλια για τον Τσιαντάκη. Κοντά του τώρα έχει τον Σαλίμοφ. Τσιαντάκης με το δεξί για τον Μαχλά, το σου του Μαχλά. Ξαναδούμε. Μαχλάς και βεβαίως out. Μαραγκός μπροστά τον Ντομπροβόλσκι για τον Νιόμπλα και πάλι για τον Μαραγκό. Μαραγκός τώρα από πλάγια θέση. Μαραγκός στην παράλληλη σέντρα. Νικηφόροφ. Νικηφόροφ στον Τσαλουχίδη. Τον χτύπησε εκεί ο Σαλίμοφ. Φεύγει μόνος του τώρα όμως ο Μαχλάς. Μαχλάς τώρα μόνος του μαζί με τον Νικηφόροφ. Μαχλάς προσπαθεί ασθενές το σουτ. Δεν έχει βοήθεια, δεν έχει συμπαράσταση και φυσικά δυνάμεις αφού δεν περίμενε ίσως και την μπάλα. Και είχαμε μια πολύ καλή. Τον Κουλκόφ τώρα. Κουλκόφ. Ντομπροβόλσκι. Σαλίμοφ, Ντομπροβόλσκι επικίνδυνα μπροστά για τον Κολιβάνοφ. Ντομπροβόλσκι έρχεται από πίσω ο Μαραγκός, επικίνδυνα είναι ο Σαλίμοφ. Και η μπάλα είναι out, μια μεγάλη ευκαιρία χάνεται από την ρωσική ομάδα. Λες και φάνηκαν υπνοτισμένοι οι Έλληνες παίκτες στην άμυνα. Επέτρεψαν εδώ στον Σαλίμοφ που ξαναβλέπουμε ξεμαρκάριστο να κάνει την προσπάθεια με πλασάρισμα για την εστία του Μίνου. Ευτυχώς λοιπόν για την Ελλάδα και την εστία μας η μπάλα καταλήγει out. Ενώ εμείς ξαναβλέπουμε την προσπάθεια από τον Ιγκόρ Σαλίμοφ που στέλνει την μπάλα ελάχιστα μέσα στην περιοχή. Σαραβάκος. Μανολάς επάνω η μπάλα στον Τσιαντάκη, τον Νιόμπλια. Νιόμπλιας τώρα από πλάγια θέση. Νιόμπλια στην παράλληλη σέντρα. Απομάκρυνε ο Σαλίμοφ. Αποστολάκης. Αποστολάκης θα προσπαθεί να μπει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Πάντα Αποστολάκης στην παράλληλη σέντρα από την απέναντι πλευρά. Έξοχος ο Τσερτσέσοφ. Ζωντανή μας όμως μετάδοση και πάλι από το Ολυμπιακό Στάδιο. Φάουλ με τον Νιόμπλια για τον Τσιαντάκη. Και πάλι Νιόμπλιας. Παράλληλη σέντρα για τον Μαχλά. Η κεφαλιά και γκολ. Γκολ. Μαχλάς και 1-0. 1-0 για την ελληνική ομάδα. 68 λεπτό. Τσερτσέσοφ εδώ, τι να πει, βλέπει απλώς την γωνία που κατέληξε η μπάλα μετά την... Για το στάδιο, ο διαιτητής, ο κύριος Ντουράμπα, δεν μπορεί να δώσει. Προσπάθησε εκεί ο Κυριάκοφ, ο Σαλίμοφ, Χλεστόφ, Τσαλουχίδης δυνατά από την περιοχή το 1-0. Χρειαζόμαστε ακόμα 14 λεπτά αγώνα. Ντομπροβόλσκι. Ντομπροβόλσκι. Κοντά είναι ο Μαραγκός για τον Κολιβάνοφ. Κολιβάνοφ μπροστά του η μπάλα για τον Σαλίμοφ. Σαλίμοφ επικίνδυνα πίσω είναι έξοχα η επέμβαση από τον Κολιβάνοφ. Και η ευκαιρία για τους Ρώσους, ο Κολιβάνοφ έκανε το σουτ.
Έδιωξε ο Μίνου και ο Κυριάκοφ δεξιά. Εδώ θα ξαναδούμε τη φάση. Κολιβάνοφ, Μίνου, Κυριάκοφ. Η μπάλα στον Ντομπροβόλσκι. Η μπάλα καταλήγει τελικά out πάνω από την εστία του Μίνου. Μια επικίνδυνη φάση που ξαναβλέπουμε. Το σούτ του Κολιβάνοφ. Πλασέ. Αποκρούει ο Μίνου με τις γροθιές του και αλλαγή. Ετοιμάζεται ο κύριος Πάβελ Σαντίριν να αλλάξει τον Ποπόφ, εδώ Ποπόφ, και να βάλει στην θέση του τον Μοστοβόη, Αλεξάνδερ Μοστοβόη. Αλεξάνδερ Μοστοβόη, παίκτης και αυτός της Μπενφίκα, παίρνει τη θέση του Ποπόφ 10 λεπτά πριν από το τέλος της αναμέτρησης. Ελλάδα-Ρωσία 1-0. Μοστοβόη λοιπόν εδώ με το νούμερο 14 και η δεύτερη αλλαγή για την ρωσική ομάδα. Για να δούμε. Πλασαριστά εδώ για τον Αλεξανδρή το σουτ, για να μπλοκάρει ο Τσερτσέσοφ. Χτυπούνε πλασαριστά οι Ρώσοι παίκτες γρήγορα για τον Ονόπκο. Νικηφόροφ. Νικηφόροφ, κόβουν οι Έλληνες παίκτες, επιμένουν Ντομπροβόλσκι οι Ρώσοι. Τώρα όλοι οι παίκτες μέσα στη μεγάλη περιοχή της ελληνικής ομάδας. Σαλίμοφ και η μπάλα στο εξωτερικό μέρος των δικτύων. Out από τον διαιτητή. Χρόνος που κερδίζεται. 3 λεπτά, περνούν τα λεπτά, κυλούν τα λεπτά. Έχουν αδειάσει οι κερκίδες. Κουλκόφ τώρα μπροστά. Λάθος εδώ, προσοχή για τον Κολιβάνοφ. Κολιβάνοφ συνεχίζεται το παιχνίδι. Καραταΐδης και η μπάλα καταλήγει out. Και ο Τσιαντάκης θα φύγει για μια ακόμα φορά από τα αριστερά μόνος του. Έχει εκεί ο Νικηφόροφ. Μπροστά του και κοντά είναι ο Μαχλάς. Θέλει να τον βοηθήσει από την απέναντι πλευρά για τον Αλεξανδρή. Μπλοκάρει ο Τσερτσέσοφ. Ρωσικής ομάδας. Κλεστόφ. Σαλίμοφ. Προσοχή. Το Ντομπροβόλσκι offside. Offside είναι. Offside έχει σημειώσει. Offside έχει σημειώσει ο επόπτης. Offside έχει σημειωθεί. Είναι offside. Έχει σημειωθεί από τον επόπτη, τον κύριο Ζόγκο. Δεξιά. Προχώρησε ο Ντομπροβόλσκι. Δεν μετράει γκολ. Τα καθίσματα που είδατε να σπάνε προηγουμένως ήταν από τον Πάβελ Σαντίριν. Βλέπουμε όμως να το offside του Ντομπροβόλσκι. Ντομπροβόλσκι το είχαμε δει πολύ σωστά. Διαμαρτυρίες των Ρώσων στον επόπτη. Να το ξαναδούμε, Κώστα Περπερίδη, παρακαλώ. Αυτό εδώ βλέπετε τη φάση. Μπροστά από τον Σαλίμοφ. Είναι πίσω αρκετά ο Ντομπροβόλσκι. Ο Σαλίμοφ και ακόμα όταν έδινε την μπάλα στον Ντομπροβόλσκι, εκείνος ήταν πίσω από την ελληνική άμυνα. 92ο λεπτό. Ελλάδα-Ρωσία 1-0 με τον γκολ του. Στους Έλληνες τηλεθεατές και πρέπει να είναι μια κίτρινη κάρτα. Συνέχεια στο παιχνίδι μας με τον Ονόπκο, τον Σαλίμοφ. 93ο λεπτό, Ονόπκο τώρα μπροστά εδώ για τον Κολιβάνοφ. Επικίνδυνα, προσοχή, 4 παίκτες είναι και ο Κυριάκοφ. Η κόντρα στο Μανολά. Έρχεται ο Αλεξανδρής από πίσω. Ονόπκο για τον Κολιβάνοφ, επικίνδυνα μέσα στην περιοχή. Είναι σωστά ο Αποστολάκης σε κόρνερ. Σωστά, δεν μπορούσε να δώσει πίσω στο Μίνου. 93ο λεπτό και κάποια δευτερόλεπτα ακόμα. Πιέζουν οι Ρώσοι. Επαναλαμβάνουμε, είναι οι καθυστερήσεις που κρατάει ο διαιτητής όταν έπεσαν τα καπνογόνα και δεν μπορούσαν να συνεχίσει το παιχνίδι. Δεν μπορούσε να συνεχίσει το παιχνίδι. Εδώ από τον Μοστοβόη. Μοστοβόη, προσοχή για τον Νικηφόροφ, η κεφαλιά. Απομάκρυνε, μπερδεύονται, μακριά από τον Μοστοβόη μπάλα και καταλήγει αυτή out. Να εδώ ο Πάβελ Σαντίριν. Νικηφόροφ, διαμαρτυρίες Αποστολάκης μπροστά από τον Κυριάκοφ. Μανολάς δυνατά. Μαχλάς και πρέπει να είναι φάουλ από τον Όποφ. Δυνατό αντικανονικό μαρκάρισμα. Πρέπει να είναι κόκκινη κάρτα στον Ονόφκο. Πρέπει να είναι κόκκινη κάρτα στον Ονόφκο. Ναι, είναι κόκκινη κάρτα στον Ονόφκο. Το αντικανονικό μαρκάρισμα και η αποβολή από τον διαιτητή από την Καμπών τον Τιράμπα. Δείτε κι εσείς, είναι ο Τσαλουκίδης. Δείτε που πάει το πόδι στον διεθνή μας παίκτη. Κόκκινη κάρτα, αποβολή λοιπόν από τον διαιτητή τον Τιράμπα
για τον Βίκτορ Ονόφκο της Σπάρτακ Μόσχας, 24 χρόνων, έκτη συμμετοχή σήμερα και απαρηγόρητος, τι μπορεί άλλωστε να κάνει ο Πάβελ Σαντήρη. 5 λεπτά έχουν περάσει. Ο διαιτητής από την Καμπόν, Αποστολάκης για τον Αλεξανδρή. Αλεξανδρής, μονομαχία. Αλεξανδρής θα κερδίσει τη μονομαχία. Πάντα ο Αλεξανδρής. Ο Αλεξανδρής προσπαθεί τώρα να κερδίσει στη γωνία, ο τεχνίτης παίκτης της ΑΕΚ, και το τέλος. Είναι το τέλος. 1-0. Ελλάδα-Ρωσία 1-0. Τελικά παγκοσμίου πρωταθλήματος στο μικρόφωνο, στον αγωνιστικό χώρο, σε εσάς Γιάννη Καρα.